Όποιος έχει περπατήσει στα βουνά με έναν ανιχνευτή στο χέρι, ξέρει καλά ένα πράγμα. Η επιτυχία δεν είναι ζήτημα τύχης. Είναι ζήτημα ανάγνωσης. Ανάγνωσης του εδάφους, της ιστορίας και των σημαδιών που άφησαν πίσω τους εκείνοι που πέρασαν πριν από εμάς. Υπάρχουν εκατοντάδες ιστορίες που ψιθυρίζονται σε καφενεία και κλειστά φόρουμ. Ιστορίες για σημάδια που μοιάζουν με γρίφη, για χαμένα λιμέρια και κρύπτες που παραμένουν ερμητικά κλειστές για δεκαετίες. Όμως, η ιστορία που θα ξετυλίξουμε σήμερα είναι διαφορετική. Δεν βασίζεται σε ανεξακρίβωτες φήμες. Βασίζεται σε γραπτά ντοκουμέντα. Σε σημειώσεις που δεν έπρεπε να είχαν διασωθεί. Μεταφερόμαστε πίσω στο χρόνο. Στα μαύρα χρόνια της κατοχής. Σε ένα απομονωμένο, σχεδόν απρόσιτο μοναστήρι, χτισμένο στην κόψη του βράχου. Εκεί, ένας μοναχός, ο πατέρ Αρσένιος, έγινε ο σιωπηλός μάρτυρας γεγονότων που έμελε να στοιχειώσουν την ελληνική ύπαιθρο. Οι αντάρτες, οι Άγγλοι σύνδεσμοι της Σόου, οι Γερμανοί κατακτητές. Όλοι άφηναν το αποτύπωμά τους στα γύρω δάση. Και ο μοναχός κρατούσε σημειώσεις. Σημειώσεις που σήμερα αποτελούν τον πιο καταζητούμενο, τον πιο ενιγματικό, ιερό χάρτη για τα ψαχτήρια της χώρας. Το ημερολόγιο έγραφε Νοέμβριος του 1943. Ήταν η περίοδος που οι συμμαχικές ρήψεις από την αεροπορία των Άγγλων βρίσκονταν στο αποκορύφωμά τους. Σύμφωνα με διασταυρωμένες μαρτυρίες, μια ομάδα Άγγλων σαμποτέρ, μαζί με έμπιστους ντόπιους αντάρτες, ανέλαβαν μια κρίσιμη αποστολή. Να μεταφέρουν 3 βαριά, στεγανά μεταλλικά κυβότια, αεροπορικού τύπου. Το φορτίο τους δεν ήταν πυρομαχικά. Ήταν χρυσές κυβερνητικές λίρες. Το Ταμείο για τη Χρηματοδότηση των Επιχειρήσεων σε ολόκληρη την περιφέρεια. Καθώς οι γερμανικές περιπολίες άρχισαν να σφίγγουν τον κλειό και να αποκλείουν τα περάσματα, η μεταφορά του φορτίου προς το κεντρικό λιμέρι έγινε αδύνατη. Ο κίνδυνος να πέσει ο χρυσός στα χέρια του εχθρού ήταν τεράστιος. Η απόφαση πάρθηκε μέσα στο σκοτάδι, κάτω από την πίεση του χρόνου. Το πολύτιμο φορτίο έπρεπε να θαυτεί άμεσα. Να ασφαλιστεί στο βουνό μέχρι να περάσει καταιγίδα. Αυτό που δεν γνώριζε η ομάδα απόκρυψης ήταν ότι το σημείο που επέλεξαν δεν ήταν τόσο έρημο όσο νόμιζαν. Ο πατέρ Αρσένιος παρακολουθούσε τη διαδικασία από το μικρό, στενό παράθυρο του κελιού του. Με τη βοήθεια ενός παλιού στρατιωτικού κελιού, κατέγραφε κάθε κίνηση. Είδε την ακριβή τοποθεσία. Είδε πως κάλυψαν το σκάμα με πέτρες και χώμα για να μην φαίνεται από αέρος. Όταν η νύχτα έπεσε και το βουνό βυθίστηκε στη σιωπή, ο μοναχός κατέβηκε. Δεν άγγιξε το θησαυρό. Δεν πήρε τίποτα. Όμως, άνοιξε το παλιό εκκλησιαστικό βιβλίο του μοναστηριού, το «Μηνέων», και στις λευκές σελίδες του τέλους σχεδίασε ένα σκαρίφημα. Έναν κώδικα με τη δική του λογική. Για ένα έμπειρο ψαχτήρι, οι σημειώσεις του μοναχού δεν είναι ένας απλός χάρτης με αποστάσεις και μέτρα. Είναι ένας πνευματικός γρίφος. Ο Αρσένιος δεν χρησιμοποίησε τη λογική των στρατιωτικών. Δεν έγραψε για βήματα, ούτε για μέτρα. Χρησιμοποίησε σταθερά σημεία της φύσης, τις ώρες της ημέρας και θρησκευτικά σύμβολα που μόνο ένας άνθρωπος της Εκκλησίας θα μπορούσε να σκεφτεί. Στο σκαρίφημα γίνεται λόγος για έναν διπλό σταυρό. Προσοχή όμως. Ο σταυρός αυτός δεν είναι σκαλισμένος σε εμφανές σημείο για να το βρει οποιοσδήποτε. Είναι χαραγμένο στην πίσω, τυφλή πλευρά ενός όρθιου βράχου, που βλέπει αυστηρά προς την Ανατολή. Αν ο ήλιος δεν πέσει πάνω του σε μια συγκεκριμένη γωνία, στις 9 ακριβώς το πρωί, οι σκιές κρύβουν το σκάλισμα και ο σταυρός παραμένει εντελώς αόρατος στο μάτι του περαστικού. Αλλά ο γρίφος δεν σταματά εκεί. Δίπλα από το σταυρό, ο κώδικας αναφέρει τη φράση «3 οκάδες απόσταση προς την πηγή». Τι σήμαινε αυτό? Τα ψαχτήρια της περιοχής πάσχιζαν για γενιές ολόκληρες να το ερμηνεύσουν. Ήταν κωδικοποιημένα βήματα. Ήταν κάποιο παλιό μέτρο μέτρησης. Ή μήπως αναφερόταν στο βάρος μιας συγκεκριμένης, κινητής πέτρας που λειτουργούσε ως αντίβαρο ή κάλυμα για το επόμενο, τελικό σημάδι. Ο μοναχός είχε κλειδώσει το μυστικό με τον τρόπο των παλιών, πρακτικών ανθρώπων, που ήξεραν ότι ο χρόνος αλλοιώνει τα πάντα εκτός από την πέτρα. Πέρασαν τα χρόνια. Ο πόλεμος τελείωσε. Οι πρωταγωνιστές εκείνης της νύχτας χάθηκαν ή πήραν τα μυστικά τους στον τάφο. Στα τέλη όμως της δεκαετίας του 80, το παλιό εκκλησιαστικό βιβλίο άλλαξε χέρια κάτω από άκρως μυστηριώδεις συνθήκες. Ένας μακρινός, ηλικιωμένος συγγενής του μοναχού, που βρήκε το βιβλίο σε ένα μπαούλο, το πούλησε σε έναν από τους πιο γνωστούς και έμπειρους χρυσοθύρες της Βόρειας Ελλάδας. Από εκείνη τη μέρα, το βουνό δεν ησύχασε ποτέ.
Δεκάδες ομάδες προσπάθησαν να σπάσουν τον κώδικα. Άνθρωποι με εξελιγμένους ανιχνευτές παλμού, με ραβδοσκόπους, με δορυφορικούς χάρτες και στρατιωτικά σχεδιαγράμματα. Βρήκαν τον βράχο με τον κρυφό σταυρό. Ναι, τον βρήκαν. Εντόπισαν τα απομεινάρια της παλιάς πηγής. Ναι. Όμως τα κυβότια παρέμεναν άφαντα. Γιατί αποτύχαναν? Διότι ο πατέρα Αρσένιος είχε υπολογίσει κάτι που οι σύγχρονοι ερευνητές, μέσα στη βιασύνη τους, ξεχνούν: τη φυσική μεταβολή του εδάφους. Μια μεγάλη κατολίσθηση που σημειώθηκε στην περιοχή το 1954 άλλαξε πλήρως τη ροή του παρακείμενου ρέματος. Το τελικό σημείο της απόκρυψης θαύτηκε κάτω από τόνους λάσπης, ριζών και συμπαγούς πέτρας. Εκεί που οι ανιχνευτές των χρυσοθύρων χτυπάνε σήμερα, το έδαφος είναι πλέον γεμάτο από μεταλλεύματα και το πραγματικό βάθος έχει γίνει απαγορευτικό για τα περισσότερα μηχανήματα του εμπορίου. Ο χάρτης του μοναχού παραμένει μέχρι και σήμερα ένα από τα μεγαλύτερα άλυτα μυστήρια της ελληνικής υπαίθρου. Τα σημάδια του είναι ακόμα εκεί, βουβά, σκαλισμένα στην πέτρα, να αντέχουν στο χρόνο, στη βροχή και στους κεραυνούς. Περιμένουν εκείνον τον ερευνητή που δεν θα στηριχτεί τυφλά μόνο στη τεχνολογία των χιλιάδων ευρώ, αλλά θα μπορέσει να σκεφτεί με τη λογική, την υπομονή και την πονηριά εκείνης της σκληρής εποχής. Το ερώτημα, φίλοι μου, δεν είναι αν τα τρία μεταλλικά κυβότια της Σόου βρίσκονται ακόμα θαμμένα κάτω από τις ρίζες του βουνού. Το πραγματικό ερώτημα είναι ποιο ψαχτήρι θα έχει την καθαρή ματιά να δει αυτό που ο μοναχός άφησε σε κοινή θέα, κρυμμένο πίσω από το φως του ήλιου. Αν βρισκόσασταν εσείς σήμερα μπροστά σε εκείνον τον όρθιο βράχο με το διπλό σταυρό, ποιο θα ήταν το επόμενο βήμα σας? Πώς θα ερμηνεύατε τις 3 οκάδες απόσταση? Γράψτε τη δική σας γνώμη στα σχόλια. Η εμπειρία σας είναι πολύτιμη. Κάντε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε τις επόμενες έρευνες και πατήστε το σύνδεσμο στην οθόνη σας για να δείτε πως η ραβδοσκοπία μας οδήγησε σε απρόσμενα ευρήματα στο χωράφι του παππού. Que salimos del suelo y abrimos el mirar al fuego en nuestra mano. Al inicio del ser, quiero puedas ver que salimos del suelo y abrimos el mirar al fuego en nuestra mano.